Φτιάξαμε, παιδιά, μια στράντζα για να φτιάξουμε τέτοιο ανοξίδωτα για κοντοσούβλι. Εδώ βλέπουμε έχω κάνει μια χαρακιά γύρω στους 10 πόντους. Εδώ έχουμε ένα μασίφ με μια βίδα νευρωμένη για να κάνουμε στράτζα το τελείωμά του και θα το δούμε τώρα πως δουλεύει. Βάζουμε εδώ πέρα τη λάμα μας. Εδώ αυτό, παιδιά, το παξιμά το τοποθετήσαμε για να μην ανοίξει από εδώ πέρα η ντίζα μας. Είναι 20 η ντίζα, 33 πόντους μήκος. Παίρνουμε το μοχλό εδώ πέρα, γυρίζουμε, κάνουμε την κούρμπα τώρα. Βλέπετε εδώ τι έγινε, τι δουλειά κάναμε. Ωραία. Κάναμε τη δουλειά μας τώρα. Βλέπουμε το αποτέλεσμα του πρώτου μέρους και τώρα πάμε στο δεύτερο μέρος. Να κάνουμε το τελείωμα. Τοποθετούμε εδώ πέρα στην ευρωμένη τη βίδα με ένα παξιμάδι πίσω για να κάνουμε το τελείωμα αυτής της βάσης μας για το κοντοσούβλι. Αγκαλιάζουμε έτσι το σωλήνα, το κάνουμε μια περιστροφή και το φέρνουμε έτσι. Ωραία. Τώρα βγάζοντάς το τεζάρουμε εδώ, να το κάνουμε λίγο ανάποδα για να το κάνουμε το κεφαλάκι του να είναι ευθεία. Το παιδέψαμε, παιδιά, λίγο και έχουμε το τελικό αποτέλεσμα, βλέπετε εδώ. Να δείξουμε ποια είναι η χρήση του τώρα. Η χρήση του, παιδιά, είναι αυτή. Πείτε, αυτή είναι η σούβλα μας, η βάση μας. Να ψήνουμε έτσι, περιστρέφοντας. Βλέπετε, ψήσαμε τώρα την άλλη πλευρά. Ψήνουμε αυτή, γυρίζουμε. Να, τώρα ψήνουμε, το αφήνουμε έτσι, στέκεται, γιατί ψήνουμε αυτή την πλευρά. Μετά βγάζουμε, ψήνουμε. Αυτό είναι για να περιστρέφεται το κοντοσούβλι και να μπορούμε να ψήσουμε από όλες τις μεριές.